Γεια. Τι? Έγινε κάτι σοβαρό? Τίποτα. Πώς τίποτα, αφού σε βλέπω, δεν είσαι καλά. Στο τηλέφωνο ήσουν με στην καλή χαρά που μου είπες να έρθω για βόλτα. Τι έγινε? Αναποδιές. Μου πεις? Θα σου άρεσε. Θυμάσου μια μπύρα μέχρι να σαν πάρω. Ηλιά, μήπως να τα αφήσουμε? Με τίποτα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Δεν μου είπες τελικά. Ποιανό είναι αυτό το σκάφος? Ο Τόνι. Ποιος είναι αυτός ο Τόνι? Τυπικά είναι το αφεντικό μου. Χρωστώ του τα πάντα. Τον νιώθω σαν αδερφό μέσα μου. Θα μου πεις για σένα. Μου είπες ότι η ζωή σου θα μπορούσε να γίνει ταινία. Είσαι σίγουρο ότι θέλεις να μάθεις? Ναι, πολύ. Ας το καλύτερα να ψυχοπλακωθείς. Όχι, αντέχω. Για πες. Καλά. Είπα πριν ότι ο Τόνι είναι αδερφός μου. Αυτός μου έσωσε τη ζωή. Και μου έδωκε την ελευθερία μου. Και έτσι κατάληξα να είμαι δαμέ που είμαι τώρα. Έχεις δίκιο. Θα γινόταν πολύ ωραία ταινία. Και τώρα καταλαβαίνω πώς αισθάνεσαι για τον Τόνι. Ηλιά, αν μου επιτρέπεις, είχες πει κάποια στιγμή ότι μια φορά σκότωσες. Πώς έγινε αυτό? Η μάνα μου δούλευκε στο σπίτι του Τόνι. Αυτός εφρόντιζε για το σχολείο μου και όλα τα υπόλοιπα. Ζούσαμε στο σπιτάκι, στον κήπο. Μια μέρα γύρισα από το σχολείο. Ήμουν 15-16 χρονών. Και όταν μπήκα σπίτι, είδα... Δεν χρειάζεται να μου πεις, αν δεν θέλεις. Θέλω. Κάποιος εργάτης μπήκε στο σπίτι. Προσπαθούσε να βιάσει τη μάνα.
η Σοφία, η αδερφή μου. Έλα, Σοφία. Είναι κάτι? Τώρα που είσαι χωμένη με τις δουλειές του Πέτρου στην Κύπρο, μήπως γνώρισες κανένα Τόνι Ελευθερίου? Όχι, αλλά έχω ακούσει γι' αυτόν. Ωραία. Θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Ό,τι θες. Θέλω να κανονίσεις να μιλήσω μαζί του. Είναι ο πατέρας του αγοριού της Στέλλας. Εδώ έχουν γίνει δράματα, δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Και αυτός γνωρίζει κάποια πράγματα. Σοφία, σε παρακαλώ, άστο. Ό,τι και να έγινε, άστο. Τι είπες? Λέω, μην το σκαλίζεις. Μην το ψάχνεις. Και εσύ, Μαρίνα. Συνεννοημένοι είστε? Δεν έχεις ιδέα που πας να μπλέξεις. Μην κάνεις τίποτα. Σοφία, ακούς? Θα το μετανιώσεις. Νομίζεις? Η Σοφία είναι καροθαλή στην αδελφή σου. Αλλά όχι από μένα. Από τον πατέρα σου. Δεν ξέρω τι παιχνίδια μας παίζουν. Αλλά θα τα ανακαλύψω. Τι έπαθες, έγινε κάτι με τον δικό σου στην Ελλάδα? Όχι, μωρέ. Έχω κι εγώ τις ιστορίες μου. Μην νομίζεις ότι το πήρες μονοπόλιο. Μήπως είναι η σειρά σου να μιλήσεις? Θα βγάλεις που μέσα σου. Και να τα ρίξω στο γυαλό. Κάποια άλλη στιγμή. Όχι τώρα. Εμείς όμως πρέπει να έχουμε να λύσουμε ένα θεματάκι. Ενώ αυτό που έγινε μεταξύ μας... Που σε φίλησα. Ναι. Ελπίζω να μην δεν- σε πρόσβαρα. Όχι. Ήταν αυθόρμητο. Δεν... Μου αρέσεις πολύ, Μαρίνα. Το έχεις καταλάβει. Δεν έχει να κάνει με σένα. Εγώ δεν... Δικό μου θέμα. Αυτή τη στιγμή δεν... Θα περιμένω όσο χρειαστεί. Να σου πω, πάμε πίσω Λευκοσία, αν πέφτει αλλάξει η διάθεση μας. Τι είναι αυτό το περκί, μπαρ? Όχι, δεν είναι μπαρ, είναι πας και αλλάξει η διάθεση μας. Συγγνώμη, να καταλάβω. Συγγνώμη που γελάω, αλλά μου αρέσει έτσι όπως τα λες. Ωραία. Άμα υπάρχει έστω και ένα πράγμα που σου αρέσει και αυτό είναι καλό. Φιάμε. Φιάμε. Μετά που σας... Είστε έτοιμος, δεν τα παραγγείλετε? Όχι, ευχαριστώ. Περιμένω παρέα. Μισό λεπτό. Φέρε μου ένα μουσική. Έλα, Μαρινάκη. Αλεκτοράκο, άκου, φεύγω για Ελλάδα. Έτσι ξαφνικά. Γιατί έγινε τίποτα? Τίποτα μωρέ. Θέλω να δω τη μαμά. Μου έλειψε. Τι μας λες? Και θα μένεις πολύ? Κάνα 2 μέρες, μην φανταστείς. Και θέλεις να πιστέψω ότι κάνεις ολόκληρο ταξίδι για να δεις μόνο τη μαμά? Τι να κάνω, με έχει ταράξει τα τηλεφωνήματα. Μαρίνα, είσαι σίγουρη πως δεν τρέχει τίποτα άλλο? Τώρα λες και δεν ξέρεις τη μαμά. Λείπουμε όλοι και της έχει πέσει βαρύ. Καλά. Στο αεροδρόμιο ποιος θα σε πάει? Κανόνισες με το ξενοδοχείο? Ναι, εντάξει, όλα εντάξει. Μην ανησυχείς. Καλά λοιπόν. Κοίτα να περάσεις καλά. Και φίλησε μου τους γονείς. Φιλάκι. Οκ, και εσύ να προσέχεις. Γεια. Εντάξει, φιάμε.
Η Μαρίνα είναι. Έλα, αγάπη μου. Έλα, μαμά. Πώς έτσι πρωί-πρωί? Είμαι Ελλάδα. Στο ταξί. Έρχομαι ναύπλιο. Α, είσαι καλά? Εγώ καλά είμαι. Η Σοφία δεν είναι. Με πήρε τηλέφωνο. Θέλει να βρει τον Τόνι Ελευθερίου. Τι ακριβώς σου είπε δηλαδή? Άσε, μαμά. Τα έχετε κάνει μουσκεμα. Θα τα πούμε από κοντά. Ναι, έλα. Γεια. Κατάλαβα. Πάλι θα πάω στην Κύπρο.